Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Music Candy Ever Since, όπου μιλάμε προφανώς κυρίως για μουσική και που σήμερα πρόκειται να κάνω κάτι το οποίο έπρεπε να έχω κάνει πολύ καιρό πριν, το οποίο είναι να παρουσιάσω τη συλλογή των CD μου. Αυτό έπρεπε να το κάνω πολύ λίγο αφού έκανα τη συλλογή βινιλίων και υποσχέθηκα ότι θα έρθει αυτό. Δεν πειράζει, σήμερα είμαστε εδώ για να τα παρουσιάσουμε. Τα CD είναι κάμποσα, οπότε αποφασίσαμε να χωρίσουμε αυτό το βίντεο σε δύο μέρη, οπότε ας ξεκινήσουμε. Πρώτο CD για το οποίο θα μιλήσουμε, Anthrax, State of Euphoria. Αυτό ήταν ένα δώρο από τον πολύ καλό μου φίλο τον Αντρέα όταν ήμασταν Λύκειο και ήμασταν σε μια φάση που ακούγαμε πάρα πολύ thrash και αποφάσισε να μου πάρει αυτό το άλμπουμ. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει ιδιαίτερα, συγγνώμη Αντρέα. Οι Anthrax θεωρώ ότι έχουν πολύ καλύτερο thrash υλικό στο παρελθόν με το Spreading the Disease και το Among the Living και θεωρώ ότι όχι μόνο τα τραγούδια εδώ μέσα δεν είναι τόσο αντιπροσωπευτικά του τι κάνει τους Anthrax να γαμάνε τόσο πολύ, αλλά και το production μου φαίνεται αρκετά επίπεδο, δηλαδή τίποτα δεν κοπανάει όπως θα έπρεπε. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν αρκετά ωραία τραγούδια εδώ μέσα, όπως το Be All End All, το Out of Sight, Out of Mind μου αρέσει αρκετά και επίσης υπάρχει το classic cover του Antisocial που, εγώ έτυχε να το ακούσω πριν ακούσω αυτό το άλμπουμ ολόκληρο. Επίσης το ότι έχω αυτό το άλμπουμ μου θυμίζει κάθε φορά ότι κάποια στιγμή πρέπει να ακούσω το Persistence of Time και δεν το έχω κάνει ακόμα, θα γίνει κάποια στιγμή. Anyway, State of Euphoria. Ας περάσουμε τώρα σε κάτι το οποίο εκτιμώ πραγματικά πάρα πολύ και αυτό είναι το 666, τον Aphrodite's Child 666. Ένας πάρα πολύ όμορφος ελληνικός progressive rock αν θέλετε, psychedelic rock. Έπεσα πάνω σε αυτό το δίσκο τυχαία μια μέρα σε ένα δισκάδικο και σε εκείνη τη φάση απλά τον είχα ακούσει μισή φορά τύπου στο ίντερνετ, μου είχε φανεί πάρα πολύ ενδιαφέρον αλλά δεν προχώρησα ποτέ στο να τον ακούσω ολόκληρο, ξέρω εγώ δεν έτυχε να τον τελειώσω και έμεινε εκεί και απλά το αγόρασα και είναι wow. Καταρχήν, όταν λέω ελληνικός δεν το λέω μόνο λόγω της καταγωγής της μπάντας. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία ελληνικής μουσικής και όχι μόνο που τον κάνουν να ξεχωρίζει από πάρα πολύ progressive rock της εποχής. Ένα φοβερό όραμα, κυρίως του Βαγγέλη Παπαθανασίου, για τον οποίο υποσχέθηκα στη συλλογή των βινιλίων ότι θα ξαναμιλούσαμε αφού μίλησα για τον Blade Runner. Πέρα από κομμάτια σαν το Four Horsemen που είναι υπέροχα και τα ξέρει και πάρα πολλοί κόσμος, έχεις πραγματικά ακραία πειραματικές στιγμές εδώ μέσα, όπως το Infinity, όπως το All the Seats Were Occupied που κρατάει 19 λεπτά και η μπάντα σαμπλάρει μέσα πάρα πολλά τραγούδια από τον ίδιο δίσκο και δημιουργεί αυτό το explosion στο κεφάλι μου. Όλα αυτά τα κομμάτια υποτίθεται ότι πραγματεύονται την αποκάλυψη, τη βιβλική αποκάλυψη. Δεν ξέρω, είναι ιστορίες μέσα από τη βίβλο, εν πάση περιπτώσει, και όχι ότι έχω διαβάσει τη βίβλο, αλλά κάποια στιγμή θέλω να το κάνω. Γιατί αν αυτό το πράγμα δεν σε κάνει να θέλεις να διαβάσεις τη βίβλο, δεν ξέρω τι θα σε κάνει να θες. Οπότε, please check it out και διαβάστε και τη βίβλο και πείτε μου τι ήταν καλύτερο. Δεν ξέρω. Πάμε παρακάτω. Bad Religion, Stranger Than Fiction. Άλλο ένα CD που αγόρασα τυχαία. Ήμουνα σε μια καφετέρια που τυχαίνει να πουλάει και CD και το βρήκα μεταχειρισμένο με 4-5 ευρώ και ήμουν σε φάση why the fuck not. Στη φάση αυτή δεν είχα ακούσει ποτέ Bad Religion και στη φάση που είμαι τώρα το μόνο album Bad Religion που έχω ακούσει είναι αυτό. Και θα μπορούσα κάλλιστα να συνεχίσω να ακούω Bad Religion πέρα από αυτό το δίσκο, γιατί αν εξαιρέσει κανείς το ότι εδώ μιλάμε για 17 κομμάτια που προσωπική μου άποψη δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να είναι 17 κομμάτια, γιατί πολλά από αυτά είναι λίγο παρόμοια μεταξύ τους και όχι ιδιαίτερα εξαιρετικά, υπάρχουν πάρα πολλά εθιστικότατα κομμάτια, όπως για παράδειγμα το Incomplete, Leave Mine to Me, Tiny Voices, The Handshake, Better of Dead. Είναι πάρα πολύ ωραία tracks όλα αυτά και θεωρώ ότι δείχνουν ξεκάθαρα ένα πολύ ωραίο punk, poppy κάπως punk songwriting ταλέντο. Επόμενο και ένα άλμπουμ που έχω πάρα πολύ κοντά στην καρδιά μου, ξέρω ότι πολλούς σας μπορεί να μην σας πει απολύτως τίποτα να το ακούσετε τώρα, είναι το Perpetual Burn του Jason Becker, το οποίο το έχω ξανά αναφέρει σε αυτό το κανάλι όταν κάναμε το βίντεο για τους Racer X, το οποίο προτείνω να δείτε, όχι επειδή είναι ένα βίντεο που κάναμε, αλλά επειδή είναι όντως ένα βίντεο για το οποίο προσωπικά είμαι αρκετά περήφανος, στο οποίο ο Jason Becker καταφέρνει ταυτόχρονα να παρουσιάσει 8 πάρα πολύ καλογραμμένες ορχιστρικές συνθέσεις νεοκλασικής metal, αν θέλετε, instrumental rock τέλος πάντων των 80s, και ταυτόχρονα να φλεξάρει πόσο ακραία καλός κιθαρίστας είναι. Και το πιο φοβερό απ' όλα για μένα είναι ότι όχι μόνο αυτές οι συνθέσεις βγάζουν συναισθηματισμό, αλλά έχουν και γαμάτα thrash riffs ανά σημεία, πολύ όμορφα νεοκλασικά σημεία, υπάρχουν πάρα πολύ ωραίοι συνδυασμοί, το παίξιμο είναι αδιανόητο μόνιμα και είναι πραγματικά πάρα πολύ κρίμα αυτό που έγινε με τον Jason Becker, που ουσιαστικά το ταλέντο του κατάφερε
το κιθαριστικό τουλάχιστον ταλέντο του να ξεδιπλωθεί μέχρι σχεδόν εκείνη τη φάση και το ALS να του πάρει την ικανότητα να παίζει κιθάρα. Είναι πάρα πολύ στενάχωρο. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος για τα ακόλουθα 700 CD τα οποία είναι όλα Black Sabbath και θα ξεκινήσουμε με το πρώτο με τίτλο Black Sabbath, το οποίο δεν είναι καθόλου αμφιλεγόμενο νομίζω το να πω ότι έχει το αγαπημένο μου Black Sabbath εξώφυλλο. Σίγουρα δεν είναι το αγαπημένο μου Black Sabbath album, παρόλο που είναι εξαιρετικό και έχει κομμάτια σαν το Wizard, το Black Sabbath, το NIB, το Evil Woman που είναι μια πολύ ωραία διασκευή επίσης. Αλλά δεν ήταν για μένα η αρχή της γνωριμίας μου με αυτή την μπάντα, γιατί είχα ακούσει προφανώς, ξέρω εγώ, άλλα singles κλπ. Αλλά φαντάζομαι ότι αν ανακαλύψεις αυτή την μπάντα χρονολογικά, δηλαδή ζεις τότε και αγοράζεις αυτό, holy shit, πρέπει να ήταν φοβερή εμπειρία. Και όλοι τώρα το αποκαλούν το πρώτο metal album ever κλπ. Δεν είμαι προφανώς σε θέση να κρίνω αν αυτό ισχύει ή όχι, αλλά φοβερό. Πραγματικά. Και τα πράγματα θα γινόταν ακόμα καλύτερα από εδώ και πέρα. Και ένα άλμπουμ στο οποίο τα πράγματα όντως έγιναν καλύτερα κατά τη γνώμη μου είναι το δεύτερο, το Paranoid. Το οποίο είναι ένα ψεγάδιαστο tracklist από την αρχή ως το τέλος και pop friendly, αν θέλετε, δηλαδή κομμάτια σαν το Paranoid κυρίως, προφανώς που ήταν mega hit, αλλά και το Iron Man ως έναν βαθμό. Θεωρώ ότι όλα έχουν ανέβει ποιοτικά για το συγκρότημα, και το songwriting και τα solos του Tony Iommi. Το drumming είναι ακραίο και έχεις και το κομμάτι το Rat Salad, στο οποίο η μπάντα το επιδεικνύει αυτό αρκετά. Ο Ozzy δεν τραγουδάει εδώ μέσα. Τι να πω, αν δεν το έχετε ακούσει, ακούστε το ξεκάθαρα. Είναι πάντα το πρώτο album που προτείνω σε κάποιον που θέλει να μπει στη metal μουσική. Αν δεν έχει ακούσει τίποτα, του λέω πάντα αυτό. Ξεκινά εδώ. Ξεκάθαρα. Ίσως το πιο επιδραστικό, ίσως ακόμα καλύτερο και στο πάνθεο πάλι της metal μουσικής άλμπουμ των Black Sabbath. Τρίτο, Master of Reality. Εξαιρετικό artwork καταρχήν. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ η γραμματοσυρά που χρησιμοποίησαν γι' αυτό. Αλλά εδώ είναι νομίζω που οι Black Sabbath ξεκινούν να θέτουν τα θεμέλια αυτού που έφτασε πολλά χρόνια αργότερα να ονομαστεί Doom Metal. Δηλαδή τα κομμάτια είναι πιο. Έτσι, τα riffs βασικά είναι πιο βαριά, κάποιες φορές πιο αργά, έτσι πιο βαρβάτα να το πω. Είναι και down-tuned η κιθάρα του Tony Iommi και κάτι που έχει σχολιαστεί μάλλον σε ένα Black Sabbath discography ranking των Thralls of Metal που έχω δει και τους έχω ξαναναφέρει αυτούς τους τύπους στο κανάλι αυτό, στο βίντεο για τους Celtic Frost, είναι ότι ο Iommi κατέβαζε τις κιθάρες του και ο Ozzy ανέβαινε τονικά, ξέρω, και ήταν ακραίο, δηλαδή δεν ξέρω, αυτή η μπάντα πάντα με εκπλήσει και όλο το tracklist είναι πάλι ψεγάδια στο Sweet Leaf, After Forever, Children of the Grave, Into the Void, Χριστέ μου. Άντε, γεια. Όταν έχεις την ανικανότητα να μιλήσεις με εύγλωτο τρόπο, καταφεύγεις σε τέτοιες εκφράσεις. Και ελπίζω να μην το κάνω αυτό για το τέταρτο άλμπουμ, Volume 4, το οποίο αξίζει πραγματικά εξίσου μεγάλο praise, όχι μόνο για το γεγονός ότι κατάφερε να εξελίξει τον ήχο των Sabbath σε διάφορες κατευθύνσεις, δηλαδή μπαίνει και ο πειραματισμός πλέον σε μεγαλύτερο βαθμό μέσα με κομμάτια σαν το FX, έχεις και Laguna Sunrise, πανέμορφα πράγματα και μετά Wheels of Confusion, 8 λεπτό intro κατευθείαν, πάρτο, Supernaut, Riffara, Under the Sun, Doom Metal από το 70. Πόσο, 2, 3. Αυτή η μπάντα δεν ξέρω. Ήταν λες και δεν μπορούσαν να κάνουν λάθος για το μεγαλύτερο μέρος της καριέρας τους μέχρι το 70, στη δεκαετία του 70. Τελικά κάνανε λάθος και πολλά λάθη. Θα φτάσουμε και εκεί. Αλλά όχι, εδώ είναι αψεγάδιαστη πραγματικά. Volume 4. Θεϊκό. Σε κάτι που δεν θεωρώ τόσο θεϊκό, αλλά επίσης πάρα πολύ δυνατό άλμπουμ, Sabbath Bloody Sabbath. Προσωπικά μου αρέσει αρκετά. Αλλά νομίζω ότι έχω μεγαλύτερο δέσιμο με κομμάτια όπως το Sabbath Bloody Sabbath, το National Acrobat και το Sabra Cadabra από ότι έχω με όλο το υπόλοιπο tracklist, οπότε πάντα αυτό το album λίγο για μένα έπεφτε αν ήταν να κάτσω να βαθμολογήσω τη δισκογραφία του Black Sabbath από το χειρότερο στο καλύτερο, αλλά it is what it is, εξαιρετικό album πάλι και αν πρόκειται κανείς να αρχίσει να ακούει Black Sabbath χρονολογικά και να δει πώς του πάει, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να σκιπάρει αυτό το δίσκο. Είναι εξαιρετικός. Μόνο για αυτά τα κομμάτια που είπα, δηλαδή αξίζει. Προχωρώντας παρακάτω σε κάτι που για μεγάλη περίοδο της ζωής μου αποκαλούσα το αγαπημένο μου Black Sabbath album, Sabotage. Ίσως το δεύτερο καλύτερο artwork Black Sabbath, γιατί είναι αυτοί οι τζέντες να κάθονται μπροστά από ένα καθρέφτη και ο καθρέφτης αντί να δείχνει τις πλάτες τους να δείχνει αυτό που ήδη βλέπεις, οπότε είναι τέρμα creepy. Τα outfits γαμάνε, δεν ξέρω τι σκεφτόταν ο τέτοιος, ο Bill Ward, ακριβώς. Αλλά ναι, ήταν μια άποψη όλο το εξώφυλλο. Hole in the Sky, Symptom of the Universe, The Rit, Superjar, Thrill of It All. Χρειάζεται να συνεχίσω? Όχι. Ακούστε το.
Γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να παρουσιάζεις συλλογές τελικά. Δεν χρειάζεται καν να προσπαθείς. Τα έχουν κάνει όλα. Έχουν βγάλει τις αλμπουμάρες. Εγώ απλά μπορώ να βγαίνω εδώ πέρα και να λέω. Ακούστε το, γαμάει. Τώρα το part δυσκολεύει γιατί θα μιλήσουμε για το Technical Ecstasy. Το πρώτο στραβοπάτημα της μπάντας, κατά τη γνώμη μου. Όχι ότι είναι τραγικό άλμπουμ σε καμία περίπτωση, απλά πέρα από κομμάτια σαν το Backstreet Kids, το You Won't Change Me και το Dirty Women, συγγνώμη, δεν με τραβάνε και πολλά να επιστρέψω. Το artwork μου αρέσει, ξέρω το artwork το μισεί πολλοί κόσμος, εμένα μου αρέσει γιατί δεν έχει καμία σχέση με ό,τι προηγήθηκε και πρακτικά ό,τι ακολούθησε στην ιστορία της μπάντας. Το άλμπουμ το ίδιο δεν μου αρέσει και είναι ευδιάκριτη η κούραση στο συγκρότημα, δηλαδή είναι αρκετά ανέμπνευστο. Άμα ξέρει κανείς και το τι συνέβαινε στις προσωπικές ζωές των μελών, είχαν ένα σωρό ντράβαλα με δικηγόρους και lawsuits με δισκογραφικές, ήτανε καμένοι από τα ναρκωτικά που πίνανε όλη μέρα. Δεν μου κάνει εντύπωση και πολλοί άργησαν να πέσουν σε αυτό το επίπεδο, θα πω εγώ. Αλλά μερικές φορές όταν ξεκινάς την κατρακύλα είναι λίγο δύσκολο να την κόψεις και κυκλοφορείς άλμπουμ σαν το Never Say Die, το οποίο πολλοί τα θεωρούν εισάξια, το Never Say Die και το Technical Ecstasy. Εγώ προσωπικά δεν έχω καμία όρεξη να επιστρέψω στο Never Say Die, μάλλον γιατί πρώτα έπεσα στο Technical Ecstasy, κατάλαβα ότι δεν, και το Never Say Die κινείται επίσης σε παρόμοια μονοπάτια, είναι επίσης αρκετά πιο accessible και το Technical Ecstasy ήταν συγκριτικά με τα προηγούμενα, αλλά όχι με τρόπο που επιδεικνύει καλό pop songwriting, είναι απλά ένα album που να είχαμε να λέγαμε ρε παιδί μου, κατάλαβες. It's okay. Σε κάτι που είναι πολύ περισσότερο από ok όμως, έχουμε το Heaven and Hell, που κατευθείαν μετά την αποχώρηση του Ozzy από τα φωνητικά έρχεται ο Dio, ο οποίος ήταν φρέσκος από Rainbow, και βγάζουν αυτή την αλμπουμάρα, στην οποία τώρα τον αρχίσω να λέω highlights. Θα προσπαθήσω να το κάνω, θα προσπαθήσω να μην πω όλο το tracklist λέγοντας Neon Nights, Children of the Sea, Heaven and Hell και Die Young. Θα μείνω εκεί. Θα μπορούσα να πω όλο το tracklist όμως, γιατί είναι αλμπουμάρα και άλλο ένα album που κάποτε επίσης έχει υπάρξει αυτό που έλεγα το αγαπημένο μου Black Sabbath album. Και έρχεται κατευθείαν μετά το Mob Rules, ένα χρόνο μετά, το οποίο θα ήταν το πρώτο τελευταίο, αν δεν κάνω λάθος, άλμπουμ της μπάντας με τον Ronnie James Dio και τελευταίο για αυτή την σύντομη παραμονή του στο συγκρότημα, το οποίο κινείται αρκετά σε παρόμοια μονοπάτια με το Heaven and Hell και μ' αρέσει όχι εξίσου, αλλά σε πολύ κοντινό βαθμό. Είναι πολύ καλό άλμπουμ και θεωρώ ότι όλοι οι Sabbath fans που σέβονται τον εαυτό τους πρέπει να το ακούσουν, και όσοι είναι προφανώς μεγαλύτεροι fans της περίοδου του Ozzy, που κι εγώ είμαι, όσοι όμως δεν έχουν πιστεί από την Dio εποχή, επειδή θεωρούν ότι το Heaven and Hell είναι το classic και εντάξει τι άλλο έχουν να επιδείξουν οι Sabbath με Dio, έχουν αυτό να επιδείξουν και επίσης έχουν και κάτι άλλο ακόμα να επιδείξουν, αλλά θα φτάσουμε εκεί σε λίγο. Περνώντας όμως τη φάση του Dio, έχουμε τη φάση του Tony Martin, όχι κατευθείαν, πέρασε και ο Ian Gillan από εκεί μέσα, αλλά δεν θα μιλήσουμε για το Born Again. Θα μιλήσουμε κατευθείαν όμως για το Headless Cross, το οποίο δεν είναι το πρώτο άλμπουμ που κάνει η μπάντα με τον Tony Martin, αλλά είναι για μένα το καλύτερο. Δεν ξέρω, μ' αρέσει αρκετά αυτό το άλμπουμ. Δεν είναι σε καμία περίπτωση highlight της δισκογραφίας κατά τη γνώμη μου, αλλά έχουν ένα πιο, δεν ξέρω πώς το πω, πιο power metal ήχο. Δεν είναι power metal σε καμία περίπτωση, μην με παρεξηγήσετε, αλλά δεν ξέρω, είναι πιο epic. Έχεις και τα keyboard σου και η θεματολογία, η στιχουργική. Είναι το πιο σατανιστικό άλμπουμ των Sabbath by far. Έχεις και solo από Brian May στο When Death Calls, το οποίο είναι εξαιρετικό και σαν κομμάτι και σαν solo προφανώς. Αυτή η κάπως doomy σεβεντήλα που είχαν έφυγε, έδωσε τη θέση της σε ένα πιο έτσι καθαρό emo metal που σκέφτεται ο κόσμος με Dio, και τώρα πας σε κάτι πιο epic. Μ' αρέσει που υπάρχει αυτή η ποικιλία, αυτή η εξέλιξη ρε παιδί μου, έτσι να μην επαναλαμβανόμαστε συνέχεια. Και στη συνέχεια με τον Tony Martin η μπάντα κυκλοφόρησε το Tear, το οποίο είναι ένα άλμπουμ που μουσικά δεν θεωρώ ότι απέχει πάρα πολύ από το Headless Cross, αλλά από την άλλη η στιχουργία γυρνάει αρκετά γύρω από σκανδιναβική μυθολογία. Τα κομμάτια δεν μου φαίνονται εξίσου δυνατά, δυστυχώς, αλλά είναι ένα άλμπουμ στο οποίο θα μπορούσα να επιστρέψω έτσι μια στο τόσο, δεν ξέρω, να πάρω την Tony Martin δόση μου. Και για την επιστροφή του Dio, και ένα ανέλπιστα καλό άλμπουμ σε μια περίοδο που η μπάντα είχε ήδη δώσει πάρα πολλούς δίσκους που οι fans μίσησαν, τύπου Seven Star, τύπου, πώς λεγόταν το άλλο που βγάλανε, Forbidden, ή το Forbidden βγήκε μετά, δεν ξέρω, αλλά
Dehumanizer με Dio. Χριστέ μου. Δεν γίνεται. Δηλαδή, ξέρεις τι, δεν είναι ότι είναι το καλύτερο άλμπουμ στον κόσμο, δεν είναι τα περισσότερα για τα οποία έχω ήδη μιλήσει μου αρέσουν περισσότερο, αλλά είσαι μια μπάντα 20 τόσο χρονών και βγάζεις κάτι τέτοιο. Κάποιες φορές εκπλήσωμαι με το πόσο ποιοτικό υλικό μπορούν να βγάλουν κάποιοι καλλιτέχνες οι οποίοι δεν έχουν τίποτα να αποδείξουν και δεν είναι καν ότι φεύγουν και πάρα πολύ από τις ρίζες τους. Απλά κάποιες φορές τα άστρα, ξέρετε, δεν ξέρω πώς λέγεται η ελληνική έκφραση, the stars align, εν πάση περιπτώσει, και βγάζεις κάτι πάρα πολύ τίμιο με ωραίους στίχους, ενέργεια, καλά τραγούδια πάνω απ' όλα που θέλω να επιστρέψω να τα ακούσω και κάπως έτσι τελειώνει το Black Sabbath τμήμα αυτής της συλλογής. Και τώρα θέλω να περάσω σε 3 CD από έναν από τους αγαπημένους μου καλλιτέχνες, τουλάχιστον όσον αφορά τη δεκαετία του 70, και αυτός είναι ο David Bowie. Και θέλω να ξεκινήσουμε με το πρώτο CD David Bowie που αγόρασα, χωρίς να είναι το πρώτο που άκουσα, θα φτάσουμε σε αυτό άμεσα. Και μιλάω προφανώς για το Hunky Dory. Δεν ξέρω γιατί είπα τη λέξη προφανώς, δεν υπήρχε κανένας λόγος να καταλάβετε ότι μιλάω για το Hunky Dory εκ των προτέρων. Το Hunky Dory είναι ίσως το πρώτο αρκετά πετυχημένο άλμπουμ που βγάλε ο David Bowie στην καριέρα του και δεν υπάρχει κανένας λόγος να απορεί κανείς για το γιατί συνέβη αυτό. Έχει κομματάρες μέσα όπως το Changes, το Oh You Pretty Things. Έχω μεγάλη αδυναμία στη διασκευή του Feel Your Heart. Έχω μεγάλη αδυναμία στο Queen Beats για το πόσο πρώτο punk είναι. Και μου αρέσει και πολύ το Song for Bob Dylan. Δεν ξέρω. Όλος ο δίσκος μου αρέσει πάρα πολύ. Και παίζει μέσα πιάνο ο Rick Wakeman από τους Yes επίσης. Που. Wow, καταρχήν, γιατί είναι απίστευτος παίκτης. Και δεν ξέρω, για μένα είναι ένας εξαιρετικά φανταστικός pop rock, glam rock, πείτε singer-songwriter ανά σημεία δίσκος που δεν μπορώ να χορτάσω πραγματικά και τον έχω ακούσει παραπάνω φορές από ό,τι θα έπρεπε. Ας περάσουμε όμως τώρα στο άλμπουμ με το οποίο γνώρισα τον David Bowie. Μάλλον πολλοί από εσάς γνωρίσατε τον David Bowie και για πάρα πολύ καιρό αμφέβαλα για το κατά πόσο γίνεται ένα άλμπουμ να είναι καλύτερο από αυτό. The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars. Εν συντομία, Ziggy Stardust. Το οποίο δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω πάρα πολλά για αυτό το δίσκο. Άμα δεν τον έχετε ακούσει, νομίζω ότι αξίζει πιο πολύ να κλείσετε το βίντεο και να πάτε να τον ακούσετε από το να ακούσετε εμένα να μιλάω για αυτόν. Αλλά μιλάμε ίσως για την καλύτερη συλλογή glam rock κομματιών που μπορώ να φανταστώ. Τόσο καλό γράψιμο και όλη η μπάντα είναι φανταστική. Δηλαδή οι ενορχιστρώσεις είναι wow, όπως σε κομμάτι στο The Moon Age Daydream. Άλλο πράγμα που έχω ξανασχολιάσει στο βίντεο για τους Racer X. Το solo στο Moon Age Daydream είναι εξαιρετικό. Η ενορχίστρωση του Ziggy Stardust, το ομότιτλο. Και το Rock and Roll Suicide είναι ίσως το καλύτερο κλείσιμο που θα μπορούσα να φανταστώ για ένα τέτοιο δίσκο. Είναι ανατριχιαστικό. Listen to this. Και σε ένα άλλο εξαιρετικό άλμπουμ από αυτά που μας έχει συνηθίσει ο Bowie, το Heroes, το οποίο ανέφερα νομίζω στη συλλογή των βινιλίων ότι θα μιλούσαμε για αυτό, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ τίμιο, δεν μου αρέσει όσο τα άλλα δύο, κυρίως γιατί κάποια από τα main songs στο πρώτο μισό, όπως το Joe the Lion και το Blackout, δεν με τρελαίνουνε. Και θα πω ότι το Secret Life of Arabia που κλείνει το δεύτερο μισό είναι μια ιδιαίτερη επιλογή που δεν έχω αποφασίσει ακόμα τόσες φορές που έχω ακούσει αυτό το δίσκο πώς νιώθω γι' αυτό. Αλλά πραγματικά εξαιρετικά tracks. Beauty and the Beast, wow. Heroes προφανώς. Songs of a Silent Age και όλα τα ambient tracks στο δεύτερο μισό είναι peak ambient. Thanks Brian Eno γι' αυτό, για τη βοήθειά σου. Και το Sense of Doubt είναι μια τέλεια ηχητική αναπαράσταση του άγχους. Σε ένα αρκετά συγκινικό καλλιτεχνικό πρόσωπο, θέλω να μιλήσουμε για τον John Cale. Ο John Cale θεωρώ ότι είναι ένα αρκετά συγκινικό καλλιτεχνικό πρόσωπο. Πρώτον, γιατί η μπάντα του, η Velvet Underground, επηρέασαν σε μεγάλο βαθμό τον David Bowie όταν ξεκινούσε να κάνει μουσική. Δεύτερον, είμαι σχεδόν σίγουρος ότι όλο και κάπου θα έχουν συνεργαστεί αυτοί οι δύο. Δηλαδή, όταν ξεκίνησα να λέω αυτή την πρόταση, ήμουν έτοιμος να πω το άλμπουμ ή οτιδήποτε στο οποίο έχουν συνεργαστεί αυτοί οι δύο. Ξέρω εγώ, λέω θα μου έρθει μέχρι το τέλος της πρότασης, αλλά τελικά δεν μου ήρθε γιατί παίζει και να μην υπάρχει. Δεν ξέρω, αλλά εν πάση περιπτώσει, ο John Cale που λέτε όταν έφυγε για τους Velvet Underground κυκλοφόρησε αυτό το πολύ ωραίο άλμπουμ που λέγεται Vintage Violence. Ήταν το πρώτο του solo άλμπουμ. Και ενώ ο Cale είχε αυτή τη φήμη ότι ήταν ο μεγάλος πειραματιστής μέσα στους Velvet Underground, το μεγάλο avant-garde πνεύμα εκεί μέσα, αυτός ο δίσκος είναι τόσο pop στην τελική και ή τουλάχιστον αρκετά εμπορική rock ή country rock αν θέλετε, όχι απαραίτητα πάντα
για το καλό του, δηλαδή υπάρχουν σημεία στα οποία είναι λίγο σαν παροδία μουσικών στοιχείων της εποχής, από ότι είναι μια ειλικρινής, θεωρώ εγώ, καλλιτεχνική άποψη. Δεν ξέρω πώς να το πω, δηλαδή θα περίμενα από τον John Cale κάτι πολύ πιο ακραίο, αλλά έχει φοβερές στιγμές και αποδεικνύει ότι ο John Cale μπορούσε να γίνει ο pop τραγουδοποιός. Το απέδειξε από την αρχή, το απέδειξε μετά πιο περίτρανα στο Paris 1919 και σε άλλους δίσκους, αλλά εδώ πέρα κομμάτια σαν το Big White Cloud, Ghost Story. Έχω μια δυναμία στο Gideon's Bible επίσης και στο Clio, μου φαίνονται πολύ cute, το Clio τουλάχιστον. Και το Amsterdam είναι φανταστικό τραγούδι, τόσο απλό. Δεν θα πρέπει να έχει κανένα δικαίωμα να είναι τόσο γαμάτο ένα τραγούδι που είναι τόσο απλό, αλλά να το. Οκ, θα πω κάτι controversial. Ίσως τώρα. Αγόρασα το Love Supreme του Coltrane χωρίς να το έχω ακούσει ποτέ. Νομίζω έχουν περάσει 4 χρόνια από όταν έγινε αυτό. Και το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές έκτοτε. Και δεν μπορώ να πω ότι το αγαπάω όπως ο περισσότερος κόσμος. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ αγαπητός δίσκος, το λατρεύουν οι jazz fans και όχι μόνο. Αλλά ενώ μου αρέσει και περνάω καλά όποτε το ακούω, μην με παρεξηγήσετε προφανώς, κάπως δεν μπορώ να κάνω αυτή την έξτρα σύνδεση. Δηλαδή, έχω ακούσει ακόμα κόσμο να λέει ότι ξέρεις, ο Coltrane και καλά έκοψε την ηρωίνη και έβγαλε κατευθείαν αυτό το άλμπουμ και μέσα έχει και όλες αυτό το τεράστιο κειμενάκι που ευχαριστεί το Θεό για το γεγονός ότι έχει πλέον απεξαρτηθεί κλπ. Έχω ακούσει κόσμο να λέει ότι αν ήμουν εθισμένος σε κάτι, αυτό θα με έβγαζε από τον εθισμό μου και άλλες τέτοιες κλισές μαλακίες. Αλλά δεν μπορώ να σχηματίσω τη σύνδεση με αυτό σε αυτόν τον βαθμό. Ίσως είναι μια από τις περιπτώσεις που το hype γύρω από ένα δίσκο είναι τόσο μεγάλο που απλά το ακούς τελικά και δεν μπορεί ποτέ η εντύπωση που σου κάνει να είναι τόσο ακραία όσο αυτοί που σου περιγράφουν. Αλλά τι να κάνουμε, ναι, πάλι το απολαμβάνω και το ακούω που και που. Οπότε, αν θέλετε jazz με εξαιρετικό παίξιμο και κάποια πολύ ωραία μοτίβα, ακούστε το. Και μπορεί να ικανοποιηθείτε πολύ περισσότερο και από μένα. Πολύ πιθανό μάλλον. Ας αλλάξουμε τελείως ύφος και ας περάσουμε στο δεύτερο άλμπουμ των Deicide με τίτλο Legion, που είναι μια ακραία death metal, ρε πούστη μου. Δηλαδή, όταν το αγόρασα αυτό, το είχα ακούσει μία φορά, ήμουν σε φάση, ναι, είναι ok, καλό άλμπουμ. Ήμουνα ήδη ερωτευμένος με το πρώτο, το Deicide, το οποίο σε μεγάλη φάση της ζωής μου το θεωρούσα το αγαπημένο μου death metal άλμπουμ ακόμα. Σκέψου πόσο μου άρεσε. Και κάπως το Legion, αυτή τη μία φορά που το είχα ακούσει, δεν κόλλησε. Και το βρίσκω τύπου 7 ευρώ. Και λέω, φέρτο. Και ήμουν σε φάση, μαλάκα. Τι γίνεται. Γιατί δεν ήμουν από την πρώτη φορά σε φάση ότι αυτό είναι αλμπουμάρα. Satan Spawn the Kako Demon. Wow. Καταρχήν, μόνο το Dead Bad Dreaming να έχει μέσα, το αγοράζεις. Γνώμη μου. Τραγουδάρα. Και γενικά η μπάντα παρέχει κομματάρες μέσα. Repent to Die, Trifixion, Holy Deception, In Hell I Burn. Όλα εξαιρετικά και πολύ βάρβαρο, και τα φωνητικά του Glenn Benton είναι ακραία. Που είχα ακούσει ότι υποτίθεται ότι είχε κάψει έναν ανάποδο σταυρό στο μέτωπό του, αλλά δεν ήμουν σίγουρος ότι ισχύει, μέχρι που είδα εδώ τη φωτογραφία στο πίσω μέρος. Μπορεί να μην φαίνεται έτσι όπως το δείχνουμε εδώ, αλλά ψάξτε το και στο ίντερνετ μόνοι σας, θα φανεί. Ο Jess το έκανε όντως αυτό. Ας αλλάξουμε και πάλι αρκετά ύφος και να περάσουμε στο And Then There Was X του DMX, το οποίο ο λόγος που το έχω είναι ότι μου το πήρανε δώρο όταν ήμουν γυμνάσιο σε κάποια φάση, και μπορώ να πω ότι το εκτιμώ αρκετά σαν δίσκο, γιατί ο DMX έχει ασύγκριτη με πολλών άλλων rappers αίσθηση ενός καλού ρεφρέν και το επιδεικνύει σε πάρα πολλά από αυτά τα κομμάτια, τα οποία πραγματικά διαβάζεις τον τίτλο και λες «Α ναι, το ρεφρέν πάει έτσι, α ναι, το ρεφρέν πάει αλλιώς». Δεν ξέρω, πολλές φορές νιώθω ότι προσπαθεί να ακουστεί πολύ πιο σκληρός από ότι αυτή η πολύ slick παραγωγή πάνω από την οποία ραπάρει του δίνει οποιοδήποτε δικαίωμα να κάνει, οπότε αυτή η σκληρότητα δεν μεταδίδεται σε μένα που είμαι ο ακροατής. Πολλά από αυτά τα κομμάτια είναι αρκετά διασκεδαστικά, τα singles είναι φωτιά, όπως το Party Up και το What's My Name, οπότε που και που το ακούω και γουστάρω πάρα πολύ, οπότε ευχαριστώ DMX, rest in peace προφανώς, και όποιος ψήνεται έστω και λίγο να ακούσει κάποιον να ραπάρει όσο πιο σκληρά μπορεί, πάνω από slick beats και να γαυγίζει και που κυριολεκτικά, το δοκιμάζει. Σε ένα ελάχιστα καλύτερο, ή μάλλον όχι για να είμαι ειλικρινής, αρκετά καλύτερο rap album, ο Eminem μας παρουσιάζει στο δεύτερο του effort το Marshall Mathers LP, το οποίο έπρεπε να το αγοράσω όταν είδα ότι έκανε 7 ευρώ, ξέρω εγώ, κάπου τόσο, whatever, εκεί που είχα πάει, μόνο και μόνο για να τιμήσω την περίοδο στην οποία ήμουν πιο μικρός και τον άκουγα full. Παρόλο που δεν επανέρχομαι σε αυτό το album συχνά, όποτε το κάνω περνάω εξαιρετικά, παρόλο που κάποια από τα κομμάτια πλέον μου αφήνουν μια πολύ δυσάρεστη επίγευση, δεν θεωρώ δηλαδή ότι είναι όλα άξια. Και δεδομένου ότι τόσα rap album αυτής της εποχής είναι πραγματικά πάνω από μία ώρα σε διάρκεια, αλήθεια δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει αυτά τα tracklists να είναι τόσο φουσκωμένα.
Εν πάση περιπτώσει όμως, δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά για αυτό το δίσκο. Ήδη έχετε ακούσει πιθανότητα αρκετά από τα singles από εδώ μέσα. Οπότε, αν σας τραβάνε αυτά την προσοχή, θεωρώ ότι αξίζει να το κάνετε για όλο το δίσκο. Που προσωπική μου άποψη, αν δεν το είπα ήδη, είναι ο καλύτερός του. Next. Λοιπόν, είναι κάποιες κλισέ φράσεις που χρησιμοποιεί πολλοί κόσμος συχνά για μουσική και δεν μου αρέσει να τις χρησιμοποιώ. Αλλά αυτή τη φορά θα το κάνω αυτό, γιατί είναι κάποια πράγματα που ακούς που μπορείς να δείξεις πίσω σε αυτά και να πεις αυτό μου άλλαξε τη ζωή. Και αν θέλετε βγάλτε και τα αυτάκια. Εγώ θα το πω για αυτό το δίσκο. Emperor in the Night Side Eclipse. Θυμάμαι πραγματικά μία περίοδο της ζωής μου στην οποία δεν έκανα τίποτα άλλο από το να ακούω αυτό το δίσκο. Και το λέω τίποτα άλλο δεν είναι ότι είχα παρατήσει την κοινωνική ζωή, ας πούμε, ή άλλες συνήθειες, αλλά όταν άκουγα μουσική, άκουγα αυτό. Δηλαδή, άμα με ρώταγες εκείνη την περίοδο τι μουσική ακούς τελευταία, θα σου έλεγα ακούω το In the Night Side Eclipse. Μόνο ξέρω εγώ. Δηλαδή, και το άκουγα για κάθε σκοπό. Δηλαδή, ήθελα να κοπανηθώ, άκουγα In the Night Side Eclipse. Ήθελα τύπου να ανατριχιάσω από epic synth μελωδίες που πάνε αυτή τη black metal τύπου σε άλλες διαστάσεις, ακούω αυτό. Ήθελα να κοιμηθώ, ακούω αυτό. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνει ταυτόχρονα να είναι τόσο ακραία βίαιος σε σημεία και τόσο ηρεμιστικός σε άλλα, αλλά δεν ξέρω, τα πάντα εδώ μέσα είναι φανταστικά. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν θέλω να το γρουσουζέψω, αλλά ετοιμάζω το επόμενο βίντεο μικρών δισκογραφιών αυτής της σειράς που έχουμε κάνει μόνο ένα επεισόδιο προς το παρόν και είναι για τους Emperor, οπότε αν όντως αυτό ολοκληρωθεί, που ευελπιστώ να γίνει, θα μιλήσουμε πάρα πολύ σύντομα για αυτή την μπάντα σε βάθος, οπότε δεν λέω περισσότερα ακόμα και θα τα πούμε σύντομα για τους Emperor ξανά. Μας αρέσουν οι Genesis? Εμένα ναι. Selling England by the pound. Πού. Selling England by the pound. Απλά ήταν η φάση που άκουγα prog, ξέρω εγώ, είχα ξεκινήσει τουλάχιστον και ήμουν σε φάση fuck it, I gotta have it. Οπότε ακούγοντας μόνο ότι είναι καλό, λέω δεν το αγοράζουμε. Το πήρα και εξεπλάγιν από το πόσο μου άρεσε. Δηλαδή το Dancing with the Moonlit Night δεν μπορώ να φανταστώ καλύτερο τραγούδι για να ξεκινήσει ένα τέτοιο δίσκο. Και όλη η μπάντα είναι φανταστική εδώ μέσα. Ο Peter Gabriel είναι ακραίος στα φωνητικά. Τα drums, οι κιθάρες, τα μπάσα, τα πλήκτρα, η συνεργασία όλων, τα τραγούδια. Το cinema show είναι τόσο όμορφο, τόσο φοβερά παιγμένο. Η δομή του είναι τόσο ξεχωριστή. Το πώς αυτό το album ξεκινάει και κλείνει με τον ίδιο τρόπο. No spoilers, I guess spoilers όμως. Είναι φανταστικά, πώς το λένε, χορογραφημένο, να το θέσω έτσι. Το Firth of Fifth είναι αδιανόητο, Solara. Το Battle of Epping Forest είναι φανταστικό και πολύ nerdy. Και το λέω με όσο με περισσότερη αγάπη μπορώ να το πω αυτό, και είναι πολύ αγάπη που μπορώ να δώσω σε κάτι τέτοιο. Αλλά ναι, αν δεν έχετε ακούσει αυτό το πράγμα, τσεκάρετε το. Από τους καλύτερους progressive rock δίσκους που έχω ακούσει. Και ανυπομονώ να αγοράσω καλούς δίσκους Genesis, όχι γιατί δεν έχω ακούσει άλλους, αλλά γιατί τους έχω ακούσει και μου αρέσουν πολύ και θέλω να τους έχω. Με τον ακόλουθο δίσκο θα δούμε ένα παράδειγμα του πώς τα γούστα πολλές φορές αλλάζουν με το πέρασμα του χρόνου. Gravedigger, Heart of Darkness. Το Heart of Darkness είναι ένας δίσκος που άκουσα πρώτη φορά όταν ήμουν, ξέρω εγώ, τρίτη γυμνασίου και απλά ήμουν σε φάση, ξέρω εγώ, ας πάω να ακούσω άλλη metal μουσική. Έχω άλλα πράγματα τώρα να κάνω. Έχω ανακαλύπτω την death metal τώρα. Δεν μου αρέσουν αυτά. Το άκουσα πρόσφατα κάποιες φορές στα πλαίσια της προετοιμασίας για αυτό το βίντεο και ήμουν σε φάση holy shit, ήσουν ηλίθιος. Όχι, εντάξει. Δεν ισχύει αυτό. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο άκουσμα. Το άκουσα κάμποσες φορές και αλήθεια τα κομμάτια μου φαίνονται πολύ καλογραμμένα. Τα performances είναι ακραία, τόσο tight. Μπορώ να διαβάσω και εδώ τους τίτλους και απλά να μου έρθει κάθε hook έτσι. Το οποίο μπορεί να το θεωρείτε δεδομένο άμα η μουσική που ακούτε κινείται σε μια συγκεκριμένη σφαίρα στην οποία δεν ακούτε πολύ συχνά καινούρια πράγματα και άρα τα τραγούδια που ακούτε τα ακούτε πολύ και τα ξέρετε πάρα πολύ καλά, προφανώς θα σας έρθουν, αλλά για μένα δεν είναι προφανές. Δηλαδή όταν ακούσω αυτό το πράγμα 2 φορές ενώ έχω να το ακούσω από όταν ήμουν γυμνάσιο και απλά μπορώ να τραγουδήσω όλα τα ρεφρέν κατευθείαν, κάτι σημαίνει. Και σημαίνει ότι αυτά τα τραγούδια είναι πολύ καλογραμμένα. Και πολύ dark στίχοι επίσης, ειδικά το War Child, Παναγία μου. Μου θυμίζει, προφανώς τελείως άλλο ύφος, αλλά μου θυμίζει την ταινία το Come and See, το οποίο αν δεν το έχετε δει, please δείτε το, ή μην το δείτε αν δεν θέλετε να τραυματιστείτε, I guess, αλλά ναι. Και όσον αφορά το δεύτερο μεγάλο κεφάλαιο του πρώτου μέρους της συλλογής CD, θα περάσουμε στους Iron fucking
Maiden, όπου έχω την τύχη να έχω τα αγαπημένα μου άλμπουμ Iron Maiden σε CD, ξεκινώντας από το πρώτο με τίτλο Iron Maiden, ομότιτλο. Η μπάντα έβρισκε ακόμα τον ήχο της, είχε ακόμα τον τραγουδιστή τον Paul Di'Anno, ο οποίος έφυγε πολύ σύντομα και πήρε τη θέση του Bruce Dickinson, με τον οποίο έγιναν πιο γνωστοί. Αλλά το ντεμπούτο αυτό για μένα έχει τόσο ομή ενέργεια, ακούγεται τόσο πεινασμένη η μπάντα, θέλει να τα καταφέρει. Οι κιθάρες παρέχουν μελωδίες για μέρες που απλά θα ζήλευαν και οι καλύτερες metal μπάντες, και αυτό και όλο στον πρώτο δίσκο που για μένα είναι μακριά από το να είναι ο καλύτερός τους. Αδιανόητο songwriting για το πόσο νέοι ήταν και πόσο άπειροι σε στούντιο συνθήκες μπάντα ήτανε, αλλά πραγματικά τι να πω, κάθε φορά που το ακούω μου θυμίζει γιατί το άκουγα συνέχεια όταν ήμουν μικρότερος και όποτε το επανεπισκέπτομαι περνάω υπέροχα. Το δεύτερο τους άλμπουμ με τίτλο Killers ήταν ένα άλμπουμ το οποίο συχνά το ανέφερα ως το αγαπημένο μου Maiden album. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό ισχύει πια. Θεωρώ ότι κάποια κομμάτια έχουν ίσως πέσει κάπως στα μάτια μου, αλλά σημάδια του ιδιοφυούς songwriting του Steve Harris σε κομμάτια όπως το Killers, το Wrathchild, το Murders in the Rue Morgue είναι τόσο μες στη μούρη σου που δεν μπορείς να αρνηθείς την ποιότητα σε αυτό το δίσκο. Παρ' όλα αυτά είναι ο τελευταίος με τον Paul Di'Anno, το οποίο με στεναχωρεί κάπως. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα δύο albums με τον Paul Di'Anno, αν και ίσως η αλλαγή αυτή έγινε για καλό, υποθέτω. Και μάλλον το υποθέτω πρέπει να το κόψω, γιατί ναι, εδώ έρχεται το Number of the Beast, το οποίο όχι μόνο είναι δισκάρα, αλλά είναι ίσως από τις πιο δημοφιλείς τους κυκλοφορίες, για πολλούς είναι το καλύτερο τους άλμπουμ. Εγώ διαφωνώ με αυτό κάθετα για τον εξής λόγο. Πρώτος λόγος, το Gangland είναι το χειρότερο τραγούδι Iron Maiden της δεκαετίας του 80, κατά τη γνώμη μου. Don't cancel me over this, αλλά δεν το αντέχω, συγγνώμη. Και το 22 Acacia Avenue ποτέ δεν μου μίλησε όσο σε άλλο κόσμο και είναι και 6,5 λεπτά, οπότε καταλαβαίνετε ότι άμα δεν σου μιλήσουν τα 6,5-7 λεπτά και έχεις και ένα track το οποίο θεωρείς ότι είναι αρκετά αδύναμο σε σχέση με όλη την υπόλοιπη δεκαετία της μπάντας, θα πέσει λίγο το άλμπουμ στα μάτια σου. Αλλά όλο το υπόλοιπο είναι αψεγάδιαστο. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, είναι αψεγάδιαστη metal μουσική. Πώς το λένε, το Hallowed Be Thy Name παίζει να είναι το αγαπημένο μου τραγούδι Maiden all time. Αδιανόητο. Και αν δεν έχετε ακούσει ποτέ metal μουσική και θέλετε να μπείτε, είναι άλλο ένα πολύ καλό σημείο για να ξεκινήσετε. Όλα τα iconic songs των Maiden, όχι όλα προφανώς, αλλά πολλά από αυτά είναι εδώ μέσα. Κάντε στον εαυτό σας τη χάρη να το ακούσετε. Σε άλλο album το οποίο κάλλιστα θα μπορούσα να αποκαλέσω το αγαπημένο μου Iron Maiden album, έχουμε το Power Slave. Δυστυχώς θα παρατηρήσω ότι λείπουν από τη συλλογή μου το Peace of Mind και ένα άλλο το οποίο είναι υποψήφιο για καλύτερο Maiden album και άρα και metal album, γιατί όχι, το Somewhere in Time. Αλλά εδώ έχουμε το Power Slave, στο οποίο η μπάντα απλά φλεξάρει ότι μπορεί να μπαίνει κάθε γαμημένο χρόνο στούντιο και να γράφει κομματάρες και να τις παίζει απίστευτα και όλοι μας να μένουμε μαλάκες. Δεν ξέρω πώς γίνεται να έχεις στον ίδιο δίσκο το Aces High, το 2 Minutes to Midnight, το Flash of the Blade, το Duelists, το Back in the Village, και το Power Slave. Δεν θα αναφέρω το τελευταίο Rime of the Ancient Mariner γιατί δεν είμαι ο μεγαλύτερος φαν του τραγουδιού, δυστυχώς. Αλλά δεν ξέρω πώς γίνεται να το κάνεις αυτό και ένα χρόνο μετά και ένα χρόνο πριν να σκάς αλμπουμάρες με εξίσου πολλά ακραία tracks. Αλλά εδώ η μπάντα το έκανε και ακούγεται tight as ever. Τα solos είναι ακραία. Οι στίχοι είναι πάρα πολύ ωραίοι, ειδικά σε κομμάτια όπως το 2 Minutes to Midnight και το Flash of the Blade μου άρεσε πάρα πολύ στιχουργικά. Και το Aces High προφανώς. Ακούστε το αν δεν το έχετε κάνει, please. Άλλο υποψήφιο για καλύτερο Maiden album. Seventh Son of a Seventh Son. Το πιο progressive ίσως άλμπουμ τους, δεν ξέρω, σε αυτή την περίοδο νομίζω είχαν ενδώσει πλήρως και αυτό γινόταν σταδιακά στις progressive αυτές τάσεις, αλλά μιλάμε και για concept album επίσης, δεν ξέρω, τα κομμάτια είναι όλα εξαιρετικά εδώ μέσα. Και ναι, άμα μου έβαζε ένα πιστόλι στον κρόταφο και μου έλεγες πες μου το αγαπημένο σου Maiden album τώρα, θα έλεγα αυτό. Δεν ξέρω, δεν είναι νομίζω το πιο εύκολο να αποκαλέσει κάποιο αγαπημένο του, η προγκύλα ίσως να μην αρέσει σε όλους και τα synths, γιατί έχουμε και synths εδώ μέσα, αλλά fucking classic. Και όπως οι Black Sabbath, ξέρω εγώ, απλά δέρνανε επί 6-7 άλμπουμ, ξέρω εγώ, και μετά κάπου χάθηκε η μπάλα, αναμενόμενα και οι Maiden κάποια στιγμή θα κάνανε κάποιο στραβοπάτημα και το πρώτο τους για μένα είναι το No Prayer for the Dying, το οποίο μου ακούγεται αρκετά ανέμπνευστο. Ελάχιστα κομμάτια μου μένουνε, μου μένει ας πούμε το μότιτλο, μου μένει το Mother Russia, αλλά κατά τα άλλα δεν ξέρω, μου ακούγεται λίγο κουρασμένο άλμπουμ. Από τα πιο αδύναμα από άψη songwriting γενικά. Δεν ξέρω, δεν επανέρχομαι συχνά σε αυτό, δεν με πολύ εκφράζει, συγγνώμη, δεν θέλω να το θάψω περαιτέρω ενώ έχω
και να το ακούσω πρακτικά σε βάθος πολύ καιρό. Το άκουσα πριν κάνουμε τη συλλογή προφανώς, αλλά δεν με εμπνέει τόσο. I don't know, sorry. Ευτυχώς κάπως ανακάμψανε με το Fear of the Dark, το οποίο για κάποιο λόγο αποφάσισα να κρατήσω έτσι και τώρα δεν μπορώ να το γυρίσω. Το Fear of the Dark, εν πάση περιπτώσει, που πέρα από το υπέρ κλασικό ομότιτλο κομμάτι, περιέχει μέσα και άλλα πάρα πολύ ωραία tracks όπως το Wasting Love, το Afraid to Shoot Strangers, το Be Quick or Be Dead. Γενικά θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ καλό bounce back. Το Judas Be My Guide είναι επίσης πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι όλα τα τραγούδια πολύ δυνατά, προφανώς δεν μιλάμε για κορυφή της δισκογραφίας των Maiden ή κάτι τέτοιο εδώ πέρα, αλλά τουλάχιστον έχει τα highlights και αυτό μετράει. Έδειξε ότι η μπάντα έχει ακόμα νεύρο. Αυτό που δεν είχε όμως η μπάντα ακόμα ήταν χρόνια με τον Bruce Dickinson, τουλάχιστον προσωρινά. Οπότε ο Bruce Dickinson φεύγει, η μπάντα προς τιμήν της τον αντικαθιστά με κάποιον που δεν προσπάθησε ποτέ να είναι κλόνος του Bruce Dickinson, ο οποίος είναι ο Blaze Bayley, και κυκλοφορούν το X Factor. Το οποίο X Factor, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα άλμπουμ το οποίο είναι και αδικημένο και όχι αδικημένο. Απ' τη μία είναι ωραίο άλμπουμ. Μάλλον όχι, αλλά θεωρώ ότι είναι overhated. Νομίζω ότι ο κόσμος γενικά μισεί τον Blaze Era πολύ περισσότερο από ό,τι αξίζει. Σαν τραγουδιστής δεν είναι κακός, κατά τη γνώμη μου. Μου αρέσει, όπως είπα ξανά, ότι δεν προσπάθησαν να βρουν ένα κλόνο του και τουλάχιστον για μένα αυτό το άλμπουμ με δείχνει πολύ περισσότερη έμπνευση από το No Prayer for the Dying. Δηλαδή οι συνθέσεις είναι πιο φιλόδοξες. Τώρα, αν πετυχαίνουν είναι άλλο θέμα, και το ότι αυτό το άλμπουμ κρατάει 1 ώρα και 10 λεπτά δεν βοηθάει καθόλου επίσης. Δηλαδή, δεν βλέπω κανένα λόγο για τον οποίο πρέπει να ακούσουμε το Lord of the Flies και το 2AM, τουλάχιστον αυτά τα δύο τραγούδια. Αλλά η μπάντα προσπάθησε να κάνει και πιο φιλόδοξες συνθέσεις όπως το Sign of the Cross, που είναι οριακά 12 λεπτά και περνάει κάποιες φάσεις. Δηλαδή, έχει μια πρόοδο εκεί μέσα. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται ότι ήταν κρίμα που αυτό το άλμπουμ δεν κατάφερε να φέρει τις ιδέες του σε ένα καλύτερο επίπεδο και να κρατήσει όντως τις καλύτερες ιδέες από εδώ μέσα για αυτό το δίσκο, γιατί όντως υπάρχουν σημεία τα οποία σκέφτομαι ότι fuck, αυτό άμα ήταν ανεπτυγμένο με λίγο καλύτερο τρόπο θα μιλάγαμε για ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, αλλά δεν πειράζει. It is what it is. Και κάπου εδώ τελειώνει η συλλογή Maiden και θέλω να περάσουμε τώρα σε κάτι που αγόρασα σχετικά πρόσφατα και νιώθω τόσο τυχερός που το έκανα, γιατί το Obscure Alternatives στον Japan είναι μια γαμημένη αλμπουμάρα. Αλήθεια απορώ για το γιατί αυτή η μπάντα δεν είναι τόσο πιο πολύ συζητημένη στον χώρο της post-punk και new wave και έτσι, alternative μουσικής αυτής της εποχής, γιατί πραγματικά το ταλέντο όλων των ανθρώπων εδώ μέσα στα όργανά τους αλλά και σαν τραγουδοποιοί είναι τόσο σαφές. Ο David Sylvian είναι μια προσωπικότητα μέσω της οποίας έμαθα για τους Japan, να σας πω την αλήθεια. Πρώτα άκουσα τα solo album του David Sylvian και μετά είπα «Α, αυτός είχε και μια μπάντα πριν, ας τους ακούσω». Μέχρι να αγοράσω αυτό έχω ακούσει μόνο το Gentlemen Take Polaroids, το οποίο επίσης έχει φοβερά highlights, αλλά overall σαν δίσκος νομίζω ότι αυτός μου αρέσει πιο πολύ. Είναι πάρα πολύ νυχτερινή μουσική, θα πω, δηλαδή νομίζω ότι απαγορεύεται να το ακούσεις μέρα αυτό το album. Πολύ ωραία rock τραγούδια τύπου Automatic Gun και ειδικά το Love is Infectious που το λατρεύω. Και παίζουν και με reggae ήχους όπως το Rhodesia. Το Obscure Alternatives είναι τραγουδάρα και κλείνει με το Tenant, το οποίο είναι ένα τόσο στοιχειωτικό κομμάτι που σε να τριχιάζει. Και έχει και τα electronics μέσα, δηλαδή ο πειραματισμός αυτής της μπάντας εδώ θα ξεκινούσε, ας πούμε. Ήταν πολύ μακριά από το να δείξει αυτή η μπάντα το τι μπορεί να κάνει σε αυτά τα πλαίσια. Οπότε, please check this out. Και θέλω να κλείσω με 3 δίσκους Judas Priest, οι οποίοι είναι. Αν ήταν να διαλέξω μια τριάδα Judas Priest albums που κυκλοφόρησαν πριν το 1990, αυτή παίζει να είναι η χειρότερη τριάδα Judas Priest albums. Και ας πάρουμε το Point of Entry. Το Point of Entry είναι ένα album το οποίο είναι απλά ok. Δηλαδή, άμα ήταν να το περιγράψω μια λέξη, θα έλεγα ok. Μου φαίνεται πολύ κουρασμένο, μου φαίνεται ότι όλα τα κομμάτια δεν διαφέρουν αρκετά το ένα από το άλλο, δηλαδή τα tempo είναι πολύ παρόμοια, τα wannabe pop refrain υπάρχουν παντού. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι δεν παίρνει καθόλου ρίσκα και ενώ σερβίρει κάποια ωραία κομμάτια όπως το Heading Out to the Highway, το Don't Go και πώς λέγεται, το Desert Plains που είναι πολύ ωραίο, κατά τα άλλα μου φαίνεται forgettable. Και τώρα θα μου πείτε, καλύτερο να είσαι forgettable από το να είσαι ενοχλητικός. Σωστά. Turbo. Το Turbo είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο άλμπουμ. Εγώ προσωπικά δεν το αντέχω, δηλαδή δυσκολεύομαι να το τελειώσω αυτό το άλμπουμ. Το Turbo που λέτε είναι ένα pop metal άλμπουμ στο οποίο οι Judas Priest αποφάσισαν να βάλουν μέσα και synths και να έχουν
τους πιο ηλίθιους στίχους που μπορεί να φανταστεί κανείς. Δεν ξέρω, δεν χρειάζεται όλα τα πράγματα να είναι meaningful κλπ. Αλλά τα μηδενικά εγκεφαλικά κύτταρα που χρειάζεται κανείς για να είναι παρόν στη διάρκεια αυτού του άλμπουμ δεν είναι κάτι που εκτιμώ πάρα πολύ. Και αν τα κομμάτια ήταν πιο καλογραμμένα, δεν θα με ένοιαζε καν η χαζομάρα εδώ μέσα. Αλλά δεν είναι, ρε παιδί μου. Δηλαδή το private property είναι ενοχλητικό. Το parental guidance είναι ενοχλητικό. Το Hat for Love είναι λίγο ενοχλητικό. Τουλάχιστον το Locked In έχει πολύ ωραίες στιγμές. Το Turbo Lover επίσης. Καταλαβαίνω άμα σας αρέσει, απλά εγώ δεν το αντέχω προσωπικά. Και το Ram It Down, από ό,τι ξέρω, είναι ένας δίσκος ο οποίος είχε ηχογραφηθεί, τουλάχιστον γραφτεί στα sessions του Turbo. Ήταν να κυκλοφορήσει ως διπλό album που η μία πλευρά θα ήταν η πιο pop και η άλλη θα ήταν η πιο heavy. Και τελικά κυκλοφόρησαν ξεχωριστά και αυτή είναι η heavy πλευρά, ας πούμε. Και δεν είναι ότι δεν είναι heavy, απλά όταν έχεις ένα drum machine και τραγούδια τα οποία δεν έχουν σχεδόν τίποτα το αξιομνημόνευτο. Να το χέσω το heaviness. Συγγνώμη. Θα γινόταν πολύ καλύτερη αμέσως μετά στο Painkiller και είχαν βγάλει δισκάρες πριν από όλα αυτά για τα οποία μιλήσαμε. Οπότε λυπάμαι πάρα πολύ που αυτά είναι τα 3 Judas Priest albums που έχω, αλλά στο χέρι μου είναι να το αλλάξω στο μέλλον. Εν πάση περιπτώσει, αυτά ήταν από εμάς για το πρώτο μέρος της συλλογής των CD μου. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα για το δεύτερο μέρος. Ελπίζω να σας άρεσε, να πήρατε κάποιες ωραίες προτάσεις και αν έχετε κάνει το οποιοδήποτε σχόλιο για τις κυκλοφορίες για τις οποίες μίλησα ή να μου κάνετε εμένα κάποια πρόταση για το τι να ακούσω σε σχέση με αυτά που είπα για τα albums τα οποία μόλις συζητήσαμε, μπορείτε προφανώς να τα αφήσετε όλα αυτά κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, μοιραστείτε το, ό,τι γουστάρετε εσείς, ξέρετε πως μπορείτε να βοηθήσετε και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και να προσέχετε. Bye!